το πέμπτο, Βασίλη. Γράφει. Τώρα το πέμπτο. Πέμπτο. Στο μαγαζί θα συναντηθούμε. Θα πάρω το Φώτη, εγώ θα πάρω το Φώτη. Θα συναντηθούμε στο μαγαζί. Έλα τώρα και το... Έκτο, έλα, έκτο. Όγδο είσαι. Το έκτο. Πένα για το έκτο λίγο. Για το έκτο λίγο να περάσει το κορίτσι που είναι ο γιος της. Έλα, έκτο. Έλα πιο μπροστά. Μπράβο τα παιδιά. Μπράβο. Θα παρονίσω εγώ. Μπράβο ρε Λεβέντες. Έλα Χριστάκο. Ρε όλοι. Λοκατζίδες. Έλα ρε Χριστάρα. Έλα Στέλνη. Αεροσκούβιδες. Ο μπακλαβάς σου. Έλα, και πήρες. Πώς είναι. Μην το χάσεις. Έλα παιδιά να δω και εγώ τώρα. Ποιο έρχεται τώρα, κάτω εσύ είσαι ψηλός. Το έβδομο. Το δώσαμε.